Για δεν βοηθάτε τώρα και εσείς, μια και εδώ φέρει κουβέντα μέχρι το λιμάνι, να ξεκινήσει και το πλοίο, τα δρομολόγια του, το ΕΛΙ, ταύτων, κριτικών γραμμών. Είναι ένα θέμα και αυτό, κύριε Δήμαρχε. Νομίζω το χειρίζονται οι βουλευτές μας. Με πολλή επιμέλεια και είναι δίπλα στην εταιρεία να λύσουν όλα τα θέματα, να πάρουν όλα τα πιστοποιητικά που χρειάζεται και όταν θα μπει το φθινόπωρο θα αρχίσει το πλοίο. Η τοπική αυτοδιοίκηση δεν μπορούσε να κάνει σε αυτή τη φάση που είναι. Η τοπική αυτοδιοίκηση συμμετέχει οπουδήποτε και κάνει τα πάντα, αρκεί να τις το ζητούν και να το ρωτούν. Δεν έχει γίνει αυτό. Εσείς τι λέτε? Ξέρετε, λέτε από την άλλη ότι έχει βγει απ' έξω, μάλλον έχουν βγάλει απ' έξω το Δήμο του Ρεθύμνου. Το Δήμο και τους βουλευτές μέχρι τώρα τους είχαν απ' έξω. Φαίνεται λίγο περίεργο, γι' αυτό επιμένω. Και τον Δεσπότη και τους υπόλοιπους δημάρχους του νόμου. Γιατί το λέει το Δήμαρχος Ρεθύμνου και την κυρία Αντιπεριφερειάρχη. Και μιλάμε μαζί γι' αυτό. Δεν είχατε συνεργασία με τις κριτικές γραμμές σε αυτή την προσπάθεια που έγινε? Ακούστε, κύριε, είχαν καταστατική υποχρέωση να μας φωνάζουν και να συνεδριάζουμε μαζί. Στα διοικητικά συμβούλια λέτε? Δεν το έκαναν ποτέ. Άρα, ό,τι ενημέρωση έχει ένας απλός πολίτης, έχω και εγώ. Γιατί έγινε αυτό, πιστεύετε? Ρωτήστε τους. Πάντως, όποιος το έκανε για να με ξεκουράσει, τέτοια ξεκούραση δεν τη θέλω. Δηλαδή μας λέτε τώρα ότι ενδεχομένως αν είχατε ενεργοποιηθεί με πρωτοβουλία των κριτικών γραμμών οι θεσμικοί εδώ του Ρεθύμνου, τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά? Λοιπόν, ακούστε. Είναι μια κρίσιμη περίοδος. Δεν θέλω να δημιουργήσω κανένα πρόβλημα και μακάρι τα πράγματα να εξελιχθούν καλύτερα από ό,τι πιστεύουν κάποιοι. Μακάρι. Σφιγμένο σας βλέπω, σας ακούω. Δεν θέλω να μιλήσω τώρα εγώ. Μάλιστα. Τόσα έχουν υποθεί. Δεν κάνω υπομονή ακόμα λίγες εβδομάδες. Όχι λίγες εβδομάδες, δεν έχουν περιθώρια λίγων εβδομάδων. Αν το πλοίο δεν ξεκινήσει, τελειώσαμε. Μα γιατί, κύριε, αν το μνημόνιο θέλει καταγγελία ή επαναδιαπραγμάτευση, η αρχική συμφωνία θέλει ξαναγράψιμο. Ναι. Βέβαια. Η αρχική συμφωνία για την απόκτηση του πλοίου. Τώρα μας λέτε πράγματα τα οποία μας ανησυχούν. Οφείλω να ομολογήσω. Τα οποία δεν τα ξέρετε. Τα ξέραμε, αλλά όταν μας τα λέει ο πρώτος πολίτης της χώρας, ένας έγκριτος και καλός δικηγόρος που ξέρει πράγματα, καταστάσεις, αρχίζω να ανησυχώ, Δήμαρχε, βεβαίως. Το θέμα δεν ανησυχούμε. Εγώ και με τους βουλευτές είμαι σε επαφή και μιλάω. Και με τον κύριο Κεβολογιάννη χθες μιλήσαμε επί πολύ για το θέμα αυτό. Μακάρι τα πράγματα να πάνε καλύτερα από ό,τι αναμένονται. Αλλά πώς μπορεί να γίνει αυτό όταν οι όροι της συμφωνίας, όπως λέτε, πρέπει να ξαναγραφούν? Ήδη έχει ξεπεραστεί το θέμα. Όταν είχαν υπολογίσει ότι θα έχουν πλοίο από το Μάιο και είμαστε τώρα μέσα Ιουλίου και δεν έχουμε ακόμα γραμμή, αυτά τα έσοδα έχουν φύγει από το λογαριασμό. Πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να μπουν. Η συμφωνία λοιπόν επαναδιαπραγματεύεται ή αν υπάρχουν νομικές ευθύνες της πολύτριας εταιρείας διεκδικούνται. Αλλά τώρα. Άρα πρέπει λέτε να το δουν και μέσω της δικαιοσύνης και δικαστικά δηλαδή, εφόσον υπάρχει αυτή η καθυστέρηση. Ακούστε, νομίζω ότι είναι πιο ενδιαφέρον να μιλήσετε με ανθρώπους της διοίκησης εταιρείας. Και μάλιστα με όλους. Γιατί δεν έχουν όλοι το ίδιο μερίδιο συμμετοχής. Όχι, μ' άρεσε ο κύριος Ηλιγάρδος, μια και το λέμε τώρα, κύριε Δήμαρχε, εδώ μιλούσαμε προχθές και είπε ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες ευθύνες στην πολύτρια εταιρεία, όπως είπατε. Ωραία. Άρα τι κάναμε νομικά? Τις διεκδικούμε. Γιατί όπως είναι η σύμβαση, μπορεί αύριο να μας πάρουν και το πλοίο και τα λεφτά. Ναι, σε μία νύχτα. Αυτά πρώτη φορά. Όχι πρώτη φορά. Τα λέτε. Τα έχω πει, όχι αγαπητέ. Εδώ δημοσίως κάνετε επιλεκτικές διαρροές. Τα έχω πει και πριν το εργατικό κέντρο στη μεγάλη συγκέντρωση. Ναι, ότι εκφράζατε φόβους. Όχι φόβους, συγκεκριμένα πράγματα. Αλλά εδώ τώρα εγώ δεν λέω φόβους. Φόβους έχουν τα παιδάκια και αυτοί που είναι φοβιτσιάριδες. Εγώ δεν φοβάμαι. Έχω μια γνώση, μια λογική και μια συνέπεια. Μα τώρα στο παραπέντε που περιμένουμε να ξεκινήσει το πλοίο να εκτελεί αυτά τα δρομολόγια, εμείς γνωρίζαμε και το έχουμε αναφέρει πολλές φορές ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα, αλλά στον βαθμό που τώρα εσείς μας το λέτε, βεβαίως ανησυχώ πλέον και αρχίζω να αμφισβητώ αν θα ξεκινήσει ποτέ τα δρομολόγια. Το πλοίο το λέω ευθέως, δεν είπα εγώ αυτό. Το πλοίο πρέπει να ξεκινήσει και αύριο. Το όλος πλαίσιο συμφωνίας δεν είναι βιώσιμο εάν δεν αλλάξει. Μάλιστα.
Και για να τα λέει ο δικηγόρος Μαρινάκης. Δεν τα λέει ο δικηγόρος Μαρινάκης, τα λέει η κοινή λογική. Τα έχω πει από τον Μάρτιο. Εγώ διαμαρτυρόμουν που δεν καλούμουν στα συμβούλια της εταιρείας να γράφουμε πρακτικά και να λέμε τη γνώμη μας και να παίρνουμε και ευθύνες. Ότι δεν μπορεί κατηδία να με παίρνουν οι σύμβουλοι της εταιρείας και να λένε τώρα ότι δεν ξέραν τι συμβαίνει στην εταιρεία που ήδη είναι διοικητικά μέλη. Πάντως αυτό το οποίο πρέπει να γίνει τώρα όμως, όπως μας λέτε. Βεβαίως, δύο πρέπει να είναι τα μέτωπα. Με τη βοήθεια όλων να πάρθει το πιστοποιητικό, το πλοίο να φύγει και να αρχίσει να κάνει δρομολόγια. Και δεύτερον, επαναδιαπραγμάτευση όλης της συμφωνίας. Δήμαρχε, θα πρέπει κιόλας μέσα στην ημέρα, εγώ αυτό λέω, αυτό κρίνω, μέσα στην ημέρα να επιδιωχθεί να συναντήσετε τους ανθρώπους των κριτικών γραμμών, να το επιδιώξουν εκείνοι που σας ακούνε τώρα. Αλλά θα πρέπει να γίνει σήμερα. Με αρκετούς. Με αρκετούς έχω μιλήσει. Και μην λέτε τώρα πράγματα που τους τα έχει πει και οι βουλευτές τους τα λένε. Μην νομίζετε. Ναι, δεν τα λένε εκείνοι όμως δημόσια ακόμα. Δεν ξέρω τι κάνει ο καθένας δημόσια. Εσείς όμως τα λέτε δημόσια αυτή την ώρα και... Πάντα μιλούσα δημόσια και πάντα κάποιοι θέλαν να στοχοποιούν τον Δήμαρχο. Ξέρετε, είχα ξαναπεί, αν θυμάστε, ότι μετά τα Βάγια έχουμε τη Μεγάλη Πέμπτη. Ναι, βεβαίως το είχατε πει. Από τότε εκφράζατε έτσι αυτή σας την ανησυχία. Δεν είχα ανησυχία, πάλι λέτε πράγματα που αφορούν... Μα και τώρα ανησυχία εκφράζετε. Όχι, δεν έχω... Με συγχωρείτε, μπερδεύετε τα γεγονότα με τις ψυχολογικές καταστάσεις. Εγώ δεν έχω ψυχολογικές φοβίες. Ούτε ανησυχώ. Δεν ανησυχείτε ως Ρεθεμιός που δεν θα έχουμε πλοίο. Άλλο σας λέω και άλλο καταλαβαίνετε. Λοιπόν, και ξέρετε πολύ καλά τι θα ήταν καταλάβετε. Λέω ότι αυτή εδώ η ιστορία, αν είχα ερωτηθεί ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου που είχαν υποχρέωση να με καλούν, θα έλεγαν αυτά που σας είπα και τώρα. Ότι το πλαίσιο συμφωνίας με τη δεδομένη κατάσταση πρέπει να αλλάξει. Επειδή η πλειοκτήτρια εταιρεία δεν θα θελήσει να το αλλάξει, θα πρέπει να πιεστούν νομικά, διότι ένα πλοίο πρέπει να μπει στη γραμμή τώρα και 2,5 μήνες, ακόμα δεν έχει τα πιστοποιητικά του για να μπει. Πάντως αυτό το οποίο πραγματικά έτσι προκαλεί απορία είναι το εξής. Δηλαδή, πώς από τη μία η διοίκηση λέει ότι θέλουν όλο το Ρέθυμνο και τις αρχές μαζί, να είναι όλοι μαζί προκειμένου να προχωρήσει αυτό, και από την άλλη να σας έχουν στην απέξω, να το πω έτσι. Δηλαδή αυτό το εκφράζω ως απορία, δηλαδή. Μου προκαλεί την απορία. Θα έπρεπε να επιδιώξουν τους θεσμικούς στο πλευρό τους. Να επιδιωχθεί και μάλιστα συνεργασία μαζί σας ήταν προτεραιότητα. Γιατί δεν ήταν η κυρία Λιονή, γιατί τότε πάλι, όταν ήρθε το πλοίο στο Ρέθυμνο, κάποιοι προσπάθησαν να παίξουν με την απουσία μου, που εγώ ήμουν θεσμικός εκπρόσωπος της ΠΕΔ Κρήτης στην Αθήνα, στη συγκεκριμένη συνέλευση της αυτοδιοίκησης. Ότι ο Μαρινάκης έλειπε επίτηδες. Αυτά είναι βλακίες. Γιατί ξέρετε στο άρθρο το πλοίο και είναι το πρωί, το μάθετε. Πώς θα το ξέρω εγώ λοιπόν 12 μέρες νωρίτερα που έχω κανονίσει να εκπροσωπήσω την ΠΕΔ Κρήτης. Αυτά είναι αστεία πράγματα. Και είναι μέσα στο γαϊτανάκι της κακοήθειας. Εμπλεγμένο και αυτό. Η ουσία είναι άλλη. Η κυρία Λιονή με τον κύριο Λαμπρινό δεν αποχώρησαν. Ο Σεβασμιώτος νομίζω ότι νιώθει καλά όταν άκουσε ότι για λόγους εχεμήθειας δεν κληθήκαν οι θεσμικοί στο Συμβούλιο. Για λόγους εχεμήθειας. Φοβηθήκαν να μην διαρρεύσετε πράγματα, δηλαδή. Έτσι είπαμε, ότι είναι μερικά πράγματα που είναι επιχειρησιακά. Αν είναι δυνατόν. Όχι, τώρα όχι, δεν ήμουν. Αυτό υπόθηκε πάντως. Λοιπόν, γιατί αποχώρησαν οι δύο θεσμικοί που ήταν παρόντες? Η υπόθεση του πλοίου και κάθε τέτοια μεγάλη υπόθεση, πέρα από τη διάθεσή μας, χρειάζεται γνώσεις, εξειδικευμένους ανθρώπους, τους οποίους όχι μόνο τους έχεις αλλά και τους ακούς. Αλλιώς κινδυνεύεις να εκτεθείς. Και αυτή είναι όλη η ιστορία. Εμείς που είμαστε ψυχολογικοί πάντως τύποι, την ψυχολογία μας τη χαλάσατε, Δήμαρχε, διότι εμείς ελπίζαμε πως το πλοίο θα ξεκινήσει και λέτε και εσείς θα ξεκινήσει. Άλλο σας είπα και άλλο μου λέτε. Το θέμα είναι μέχρι που θα φτάσει το ερώτημα. Εγώ σίγουρα ανησυχώ πάντως. Υπάρχει ανησυχία διότι εάν δεν ξετελέψει. Από τη στιγμή που ο Δήμαρχος Σταύρου του Ρεθύμνου, ο κ. Μαρινάκης εδώ ευθέως και καλός δικηγόρος μας λέει σαφέστατα κάποια πράγματα, εγώ βεβαίως ανησυχώ. Βεβαίως ανησυχώ. Εδώ ούτε λίγο πολύ μας λέει ο Δήμαρχος Σταύρου, και με συγχωρείτε κύριε Δήμαρχε που κάνουμε μια κουβέντα τώρα εδώ με τον συνάδελφο, αλλά μας είπατε για να τα κωδικοποιήσουμε ότι έγινε λάθος συμφωνία, κακό παζάρι με την πολίτρια εταιρεία και θα πρέπει να αναθεωρήσουμε αυτούς τους όρους της συμφωνίας. Δεν σας είπα αυτό. Εγώ πέρα το τι πιστεύω, σας είπα ξεκάθαρα ότι μια συμφωνία που στηρίζεται ότι το πλοίο θα είναι από το Μάιο στη γραμμή και θα βγάζει λεφτά
και μέχρι τώρα δεν βγάζει λεφτά, αυτά τα λεφτά θα ληφθούν από το ταμείο. Πολύ απλά. Όλα τα άλλα πείτε μόνο σας. Και να πω και κάτι άλλο. Δεν σας είπα τίποτα που δεν το ξέρετε. Και ας βγάλουμε κάποτε. Μας επισημοποίησατε αυτά που ήδη γνωρίζαμε από πληροφορίες, αλλά όταν τα λέτε εσείς πλέον το πράγμα. Απλά τώρα τι γίνεται. Υπάρχει ανησυχία σε ό,τι αφορά σε αυτό το ζήτημα και βέβαια να πούμε και τώρα ότι αν δεν ξετελέψει, αν δεν πάει καλά, τότε θα κάνουμε πάρα πολλά χρόνια για να έρθει ένα νέο εγχείρημα στο πλαίσιο. Τελείωσε αυτό. Αν αποτύχει αυτή η ιστορία, τελειώσαμε. Και αυτό είναι και το χειρότερο, να το πούμε έτσι απ' όλα. Τα είπατε μόνο σας όλα. Αλλά τα έχω ξαναπεί και πολύ καιρό τώρα. Θα βοηθήσει, λέει τώρα, ένα πινακάκι μου δείχνει από το κοντρόλ. Ο Δήμαρχος θα βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτά τώρα είναι η άλλη αστιότητα της υπόθεσης. Είναι δυνατόν να μην βοηθήσω. Αλλά τι να βοηθεί αυτή που είναι να βοηθήσω. Τι να κάνω. Να πω το Υπουργείο να αλλάξει την νομοθεσία του. Τι. Να πω στους δεμιώτες πρέπει να βάλουμε άμεσα περίπου 2 εκατομμύρια ευρώ σε αυτή την περίοδο, όταν 3 χρόνια τώρα έχουμε μαζέψει 500-600 χιλιάδες. Τι θέλετε να δει. Ακούστε κάτι. Κάποιοι κρύβονται πίσω από λέξεις και κάποιοι νομίζουν ότι είναι πάρα πολύ εύκολες ημέρες θριάμβου. Θα παραμείνω υπεύθυνος και θα προσέχω τι λέω και κυρίως τι κάνω μέχρι να πεθάνω, όσο και να μου κοστίζει αυτό. Και είμαι πολύ ανθεκτικός και στον χρόνο και στην κακοήθεια. Γιατί δεν έχω ούτε να φοβηθώ ούτε να κρύψω. Μάλιστα. Λοιπόν, πάντως το σκηνικό σε ό,τι έχει να κάνει με όλο αυτό το θέμα του πλοίου, νομίζω ότι τώρα έχει αλλάξει εντελώς μετά τις σημερινές σας, τις τωρινές σας δηλώσεις. Λάθος κάνετε και σε αυτό. Θα ρωτήσετε τους ανθρώπους της διοίκησης εταιρείας να σας πούνε τις δικές τους ανησυχίες.